Η Αθήνα είναι μια μαγική πόλη. Ανάμεσα στις γκρίζες πολυκατοικίες της βρίσκονται κρυμμένες μικρές δόσεις χρυσόσκονης. Το «Μου έκανε κλικ» θα σας ξαναγήσει σε όλους αυτούς τους λόγους που μας κάνουν να χαμογελάμε στην καθημερινότητά μας. Θα σας γνωρίσω τους ανθρώπους που κρύβονται από πίσω και που ξέρετε, ίσως η Αθήνα είναι μια κρυμμένη πόλη των θαυμάτων. Ανοίξτε την πόρτα! Το ίδιο πράγμα θα γίνεται συνέχεια! Στις κατάθες από μένα! Είναι 1η Οκτωβρίου και στις νύχτες πρεμιέρας παίζει σε sold out προβολή το Short Fuse, μια πολλά υποσχόμενη ελληνική ταινία δράσης που δεν απογοήτευσε το κοινό της. Η καλλιτεχνική αυτουργή Κώστας Σκύφτας και Ανδρέας Λαμπρόπουλος και ο ηθοποιός Τάσος Νούσιας 2 μήνες μετά μου μιλάνε για την εμπειρία τους από τα γυρίσματα μιας action movie. Γράψαμε μαζί με τον Κωνσταντίνο το Μουτσινά το σενάριο πριν κάποια χρόνια. Η βασική μας επιρροή ήταν οι ταινίες δράσης και τα thriller, ας πούμε, κυρίως του 90, Die Hard, Phone Booth κτλ. Που η κύρια ιδέα τους είναι ότι κρατάνε το θεατή με τη δράση τους και με το story τους ας πούμε, σε αγωνία από την αρχή μέχρι το τέλος. Είχατε κάνει 2 μικρού. Πώς παίρνεις απόφαση να επιχειρήσεις κάτι τόσο ρυψοκίνδυνο, θα έλεγα, και απαιτητικό? Ακούγαμε και κάποια πράγματα γύρω μας από ανθρώπους του χώρου ότι δεν έχουμε λεφτά, δεν μπορούμε να το κάνουμε χωρίς λεφτά και όλα τα πράγματα στην Ελλάδα είναι χάλια και η κρίση και αυτό ήταν απλά... Ισχύει ότι δεν έχουμε λεφτά και είναι η κρίση, αλλά... Ναι, ισχύει, αλλά αυτό το πράγμα είναι το challenge ουσιαστικά για να κάνεις κάτι. Λες, όχι, θα το κάνω, μπορώ να το κάνω, θέλω πολύ να το κάνω. Μπαίνεις στη διαδικασία με αποφασιστικότητα και με πάθος πάνω απ' όλα. Καταλάβαμε αφού αρχίσαμε να κάνουμε την ταινία ότι δεν είχε καμία σχέση μικρού με τη μεγάλου, γιατί εντάξει, είναι ας πούμε πολλαπλάσιο και η δουλειά που πρέπει να κάνεις και το γράψιμο κτλ. Και ουσιαστικά κάναμε ό,τι ξέραμε από τη μικρού μήκους, τα οποία το χρησιμοποίησαμε σαν τεστάκια για να κάνουμε τη μεγάλου μήκους, για να τη τελειώσουμε. Η συμβουλή σας σε νέους σκηνοθέτες που αντιμετωπίζουν αυτά τα προβλήματα, αυτές τις δυσκολίες, ποια θα ήταν? Είναι να μην ακούνε τους γύρω τους. Τι τους λένε, ότι όλα είναι χάλια και ότι η κρίση δεν μπορεί να κάνεις τίποτα στην κρίση. Όχι, μπορείς να κάνεις αν το θέλεις πραγματικά. Τώρα υπάρχει το ίντερνετ. Μπορείς να πας στο ίντερνετ, δεν χρειάζεται να πας στο σχολείο. Μπορείς να μάθεις ό,τι θέλεις. Υπάρχουν βίντεο για να μάθεις ό,τι θέλεις. Δηλαδή την εκπαίδευση θα την πάρεις από το ίντερνετ. Την εμπειρία θα την πάρεις αφού κάνεις ταινίες. Το κοινό σου το έχεις έτοιμο από το ίντερνετ και από φεστιβάλ. Οπότε το θέμα είναι πρώτα να κάνεις μια τριβή με το αντικείμενο, δηλαδή να κάνεις πολλές ταινίες από μόνος σου. Δηλαδή για μας η μεγάλο μήκος ήταν ένα σχολείο για να κάνουμε ταινίες. Εγώ πιστεύω ότι το μεγάλο μήκος δεν είχαμε ιδέα τι κάναμε μέχρι να περάσουμε στη μεγάλη. Γιατί εκεί πέρα καταλάβαμε ότι θέλει πολύ περισσότερη δουλειά για να κάνεις μια ταινία. Και αφού τελείωσε αυτή, ξέρουμε ακόμα περισσότερα πράγματα που δεν τα ξέραμε τότε. Οπότε ουσιαστικά θέλει αρκετή δουλειά γενικότερα. Να έχεις εξοπλιστεί με πολύ υπομονή και πολύ επιμονή. Το Short Fuse έχει ιδιαίτερα ανατρεπτικό σενάριο και σκηνοθεσία. Θεωρείτε ότι βάζει πολύ ψηλά τον πύχη για τις επόμενες ταινίες? Και πόσο δύσκολο είναι στην Ελλάδα να γίνουν ταινίες δράσης? Θα βάλει τον πύχη ψηλά για την επόμενη ταινία, έτσι κι αλλιώς, γιατί είναι η πρώτη φορά που επιχειρείται με τέτοια ολοκλήρωση, καθαρότητα και δύναμη ένα adventure film εδώ. Δεν είναι εύκολο πράγμα, έχει πολύ κόπο, θέλει πολύ καλό μέτρημα. Έχει μεγάλη δαπάνη χρόνου και δαπάνη χρημάτων. Τα σύγχρονα μέσα βοηθούν ως προς αυτό, αλλά δεν υπάρχει έκπτωση στο αποτέλεσμα. Είναι φάμιλο μιας ξένης ταινίας υψηλών προδιαγραφών. Οι σκηνοθέτες είχαν κάνει 2 μικρού μήκους πριν κάνουν το μεγάλο εγχείρημα. Πόσο εύκολο είναι ένας ηθοποιός να εμπιστευτεί 2 νέους σκηνοθέτες? Είδα τη μία μικρού μήκους των παιδιών και είπα ότι έχουν πράγματα να πούμε. Είχε μια αρτιότητα εξαιρετική, είχε ένα πάρα πολύ ευφυές, έξυπνο σενάριο, γιατί τα παιδιά δεν κάνουν απλά ένα adventure film, κάνουν και ένα mind game, ένα παιχνίδι μυαλού. Όλο αυτό κρατάει το θεατή σε μια αγωνία συνεχόμενη
εξελίσσεται, δεν είναι γραμμικό και αυτό είναι που εμένα με παρακίνησε να δουλέψω μαζί τους, γιατί είπα ότι είναι δύο πολύ νέα παιδιά με εξαιρετική ματιά πάνω σε αυτό και αξίζει τον κόπο να βοηθήσουμε την προσπάθεια εμείς που έχουμε κάποια χρόνια μέσα στον χώρο και να δοκιμάσουμε και τα δικά μας όρια όσον αφορά το adventure, γιατί έχουμε μεγαλώσει με το adventure. Πώς σου φαίνεται το μαγαζί, αδερφέ? Καλό είναι. Καλό. Καλό, βρε μαλάκα. Σούπερ είναι. Την ταινία σας γιατί να τη δει κάποιος? Γιατί την έχουν κάνει δύο νέοι άνθρωποι. Τρεις νέοι άνθρωποι. Μας κάνει και ο Κωνσταντίνος ο Μουτσινάς που έκανε την παραγωγή στην ταινία και έγραψε και το σενάριο μαζί με τον Κώστα. Γιατί είναι ταινία είδους, θα έλεγα για αρχή, που δεν υπάρχει τόσο στον ελληνικό κινηματογράφο. Επίσης είναι μια ταινία που έχει καταφέρει πάρα πολύ καλά να σε κρατάει σε αγωνία. Ουσιαστικά θέλουμε ελληνικό κοινό να έρθει να δει την ταινία, γιατί είναι για ελληνικό κοινό αυτή η ταινία. Και ίσως απλά να το έχει βαρεθεί, ας πούμε, το mainstream ελληνικό σινεμά με τις κλασικές κομμωδίες. Θέλει να δει ο κόσμος κάτι διαφορετικό. Στην Ελλάδα, πρακτικά, πόσο εύκολο ή δύσκολο είναι να γυριστεί μια τέτοια ταινία? Είναι κάτι που είναι αρκετά δύσκολο. Θέλουμε να κάνουμε έναν ελληνικό προϋπολογισμό. Βρήκαμε, ας πούμε, πόρους και χορηγούς. Επειδή εντάξει, κακά τα ψέματα, προφανώς δεν έχουμε τον budget των ξένων ταινιών. Οπότε έπρεπε να βρούμε έναν τρόπο με τα χρήματα και τα μέσα που είχαμε να φαίνεται η ταινία ακριβή. Έπρεπε να ήμασταν πολύ έτσι, επινοητικοί και εφευρετικοί με πολλά πράγματα, έτσι ώστε να γλιτώνουμε όσο το δυνατόν περισσότερα χρήματα. Πάνω από ένα περιπολικό στην ταινία δεν είχαμε. Αυτό που κάναμε είναι ότι χρησιμοποίησαμε τις γνώσεις μας στο post-production και στα visual effects και τα πολλαπλασιάζαμε τα οχήματα. Εκμεταλλευτήκαμε τα πράγματα που δεν χρειάζεται να σπαταλήσει λεφτά, μόνο χρόνο, που είναι το σενάριο και το μοντάζ. Χαλάσαμε πάρα πολύ χρόνο στο μοντάζ για να επεξεργαστούμε το υλικό σωστά, να είναι πάρα πολύ σφιχτό και να σε κρατάει συνέχεια σε αγωνία. Δεν χρειάζεται να τραβήξεις τη σκανδάλη για να γίνεις δολοφόνος. Είναι μία τάκα από την ταινία αυτή. Το concept είναι ότι έχει μία βόμβα πάνω του και προσπαθεί να τη βγάλει και να μάθει ποιος του το έχει κάνει αυτό το πράγμα και γιατί. Και ταυτόχρονα εξερευνεί το παρελθόν του και τις αποφάσεις που έχει πάρει στο παρελθόν. Οπότε αυτή η ατάκα έχει να κάνει με το παρελθόν του και με το για ποιο λόγο έχει γίνει αυτό και ο θεατής ουσιαστικά προσπαθεί να δει όλη αυτή την ιστορία πώς εξελίσσεται μπροστά στα μάτια του και ταυτόχρονα να ψυχαγωγηθεί. Έχετε κάνει πολλούς ρόλους. Παρ' όλα αυτά, ο Μίλτος ήταν ένας ρόλος διαφορετικός, ήταν ένας ρόλος που σας εξήταρε, που είχε κάποια δυσκολία. Ναι, έγινε να είναι πολύ unique, πολύ ιδιαίτερος ρόλος. Εγώ τον λέω ατρόμητο, είναι απέθαντος αυτός. Δεν φοβάται το θάνατο, να μετριέται με αυτό. Είναι στα όρια του κωμικού, είναι σχιζοειδής προσωπικότητα ο Μίλτος. Και νομίζω ότι το τραβήξαμε στα άκρα κοινή συνενέση με τα παιδιά, αλλά με μια αλήθεια, κουβαλάει μια αλήθεια αυτός ο ήρωας, έχει κόκαλα, ας πούμε. Δεν είναι απλά καρικατούρα ή ένας ήρωας μιας B-movie, ας πούμε. Είναι ένας πραγματικός ήρωας. Εκεί, στη μεθοριακή διαταράχη, στη σχιζοφρένεια. Στο happy ending πιστεύετε? Πιστεύω γενικότερα στα ending, και ας μην είναι happy, αρκεί να υπάρχει μια κάθαρση. Πριν από 2 μήνες έγινε η πρώτη sold out προβολή της ταινίας. Ποιος είναι ο επόμενος σταθμός της? Το σίγουρο είναι ότι η ταινία θα παιχτεί στο Βόλο, στο Argo Film Festival. Το φεστιβάλ μας έδωσε το έναυσμα να κάνουμε αυτό το μεγάλο μήκος. Είχαμε κερδίσει το πρώτο βραβείο με τον Dead on Time και έτσι μας έδωσε το εισιτήριο να κάνουμε την πρώτη μας μεγάλο μήκους. Και μετά από αυτό θέλουμε να πάμε προφανώς σε διανομή στις αίθουσες. Οπότε τώρα συζητάμε με 2 εταιρείες για τη διανομή για να βρούμε μια καλή ημερομηνία του χρόνου ώστε να βρούμε ένα καλό timing και να προκληθεί. Δεν μπορείς να μ' αφήσεις έτσι! Πόσο σημαντική είναι η τρέλα στην καθημερινότητά μας? Πολύ σημαντική, κουβαλάμε δόσεις από αυτή. Η τρέλα είναι το μόνο σημείο που σε οδηγεί στην απόδραση. Όταν στριμώχνεσαι είναι το πιο ιαντικό σύστημα και για σένα και για τους άλλους. Γιατί δυναμητίζεις το τοπίο, όλοι τρελαίνονται, οπότε αρχίζεις και επιβιώνεις εκεί. Αν όλα τα πράγματα πάρθουν με αυτή την σοβαρότητα ή σοβαροφάνεια κατ' επέκταση, γιατί συνήθως αυτό γίνεται, η απόδραση εκμηδενίζεται, γίνεται no way out, αδιέξοδο. Άρα η τρέλα είναι απαραίτητο συστατικό της ζωής, έτσι κι αλλιώς η ζωή τρελαίνεται από τη φύση της. Έτσι. Βέβαια, έχει όρια η τρέλα, αυτό είναι το ερώτημα. Σκάσαμε! Κάπου εδώ φτάνει το τέλος του πρώτου Μου Έκανε Κλικ.
Το Short Fuse είναι μια ταινία γεμάτη παιχνίδια μυαλού που πραγματικά ξέρει πως να προσφέρει ένταση και πυρακτωμένες σκηνές δράσης. Ο Αποστόλης Τότσικας, πλαισιωμένος από ένα εξαιρετικό cast, δίνει το καλύτερό του εαυτό και το Short Fuse μετατρέπει τον ελληνικό κινηματογράφο σε Hollywood. Μέχρι το επόμενο μου έκανε κλικ, να εστιάζετε μέσα από το φίλτρο της παιδικής σας ψυχής. Bye bye!